Δεν υπάρχει. Λοιπόν, θέλω λίγο να μιλήσουμε για χωρισμούς. Χωρισμούς. Ναι. Και το θέμα το καυτό που θα θέσουμε στο τραπέζι, θα πούμε εμπειρίες, είναι εάν μπορείς να είσαι φίλος με τον πρώην. Να ξεκαθαρίσω κάτι από την αρχή της κουβέντας. Όπως στις ταινίες που λέει οποιαδήποτε ομοιότητα με πρόσωπα και καταστάσεις είναι εξαιρετικά συμπτωματική. Έτσι λοιπόν και εγώ σας λέω ότι οποιαδήποτε αναφορά σε πρόσωπα και καταστάσεις είναι γενική. Γενική. Γιατί δεν θέλω να μιλήσω για χωρισμό, πρέπει υποχρεωτικά να αναφέρομαι στην τελευταία μεγάλη σχέση, γιατί έχουν υπάρξει και λίγο πιο μικρές μετά. Πάντως στο πλιτζάνι σου δεν είδε κανένα γάμα η Μάρια. Τίποτα, μόνο στις άνες στο πλιτζάνι το είδα. Συγγνώμη, εξαρτάται πώς θα μεταφράσεις το γάμα. Και εγώ για ρήμα έψαχνα. Γιατί αν το μεταφράσεις σαν όνομα είναι καλό. Γιατί δεν το βρήκες. Αν το μεταφράσεις σαν ρήμα θα πιω έναν άλλο καφέ. Θα είναι ένα ελληνικό μέτριο. Μπορείς να είσαι φίλος με τον πρώην. Φίλη με τον πρώην. Όπως σε όλα τα πράγματα στη ζωή, ναι. Νομίζω ότι και σε αυτό υπάρχει, είναι σχετικό. Δηλαδή, εξαρτάται από πολλούς παράγοντες. Ναι. Μέχρι να μου συμβεί, δεν ήμουν 100% σίγουρη για το τι πιστεύω και για το εάν γίνεται. Mm-hmm. Αλλά επειδή μου συνέβη, νομίζω πως ναι, γίνεται. Και μπορώ να σου το τεκμηριώσω. Όταν χωρίζεις, υπάρχουν τρεις περιπτώσεις. Δεν υπάρχουν άλλες. Ή θα χωρίσεις και δεν θα είσαι καθόλου καλά με τον πρώην σύντροφο, θα έχετε σχέση που δεν θα υπάρχει ουσιαστικά, δεν θα υφίσταται με αρνητικά συναισθήματα και διαθέσεις και προθέσεις, ή θα χωρίσεις και θα υπάρχει μία επαφή που θα τη βαφτίσεις φιλία και ενδεχομένως στη συνέχεια ή θα οδηγήσει επανασύνδεση ή θα σου περάσει αν υπάρχει φιλία. Κάποιο έτσι ερωτικό ένστικτο, καθώς θα βλέπεις ότι δεν υπάρχει ανταπόκριση, ή θα χωρίσεις και πραγματικά, αφού περάσουν οι απαραίτητες μόσεις μετά από ένα χωρισμό και όλα τα διαστήματα που πρέπει να περάσουν οι δύο τις σχέσεις, ενδεχομένως μπορεί και να καταλήξεις να είσαι φίλος. Εμένα μου έχουν συμβεί και τα τρία. Πάλι μόνο. Πάλι μόνο. Νοήθω. Ναι, αλλά εδώ δεν υπάρχει ένα θεματάκι. Δηλαδή, άντε, είσαι με το φίλη με τον πρώην. Εσύ, τον πρώτο σου έρωτα, ας πούμε. Όχι, ο πρώτος ανήκει στην πρώτη κατηγορία. Ούτε που τον θυμάμαι, ούτε που τον ξέρω, ούτε που τον αναγνωρίζω, ούτε που καν θυμάμαι ότι πέρασε τη ζωή μου. Δεν με ενδιαφέρει αν ζει γιατί έχει πεθάνει κιόλας. Δραματική εμπειρία. Και ήταν και χρόνια, ήταν 2,5-3 χρόνια. Έκανε πάρα πολλά λάθη για να θέλω να τον έχω στη ζωή μου σαν άνθρωπο. Και δεν αξίζει. Τον έχω διαγράψει χρόνια, δηλαδή, ούτε καν. Αλλά έχεις, παιδί μου, κάποια φιλία με πρώην. Αυτό το διάβασα. Δεν μπορώ, δεν ξέρω και δεν μπορώ να πω και το όνομα. Και βέβαια το διάβασα και φως. Εκεί το. Υφείτε το ερώτημα. Αυτός ο πρώην ο άνθρωπος ο Χριστιανός δεν έχει κάποια φίλη. Και δεν έχει κάποια. Και είσαστε παρεάκιλοι μαζί. Εγώ έχω. Δεν την πειράζει και καθόλου. Καλά, δεν βγαίνουμε και τετράδα. Εμένα θα με ενοχλούσε. Δεν ξέρω, είναι ζηλιάρα. Τι είναι πρώην φίλη μου και κάνουμε παρεάκιλοι. Κοίταξε, εξαρτάται πώς έχεις χωρίσει, νομίζω. Εξαρτάται κατά πόσο θες αυτόν τον άνθρωπο στη ζωή σου. Πώς έχεις χωρίσει, τι έγινε στη σχέση, κατά πόσο έχεις χώρο για συγχώρεση μέσα σου για τα λάθη που ενδεχομένως έχουν γίνει και από τις δύο πλευρές. Στην προκειμένη περίπτωση, το πρόσωπο που σου αναφέρω ήταν η επόμενη σχέση από αυτή που σου ανέφερα τώρα, που ανήκει στην πρώτη κατηγορία. Κράτησε γύρω στα 3,5 χρόνια. Μιλάμε για έναν εξαιρετικά μεγάλο, βαθύ και ειλικρινή έρωτα κινηματογραφικό και σε μια ηλικία πάρα πολύ τρυφερή, όπου επένδυα και έκανα και όνειρα, και αυτό και εγώ. Οι καταστάσεις μας οδήγησαν στο να πρέπει να χωρίσουμε γιατί δεν μπορούσαμε να συνεχίσουμε τη σχέση λόγω του ότι το επάγγελμα από τον υποχρέωσε να ταξιδέψει στο εξωτερικό. Εγώ συνειδητά δεν ήθελα να ακολουθήσω γιατί ήθελα να ακολουθήσω τα δικά μου όνειρα εδώ. Και υπήρξε αυτή η επαφή που τώρα έχουν περάσει και από τότε που χωρίσαμε το 99, έτσι, 2000. Είναι κοντά 11 χρόνια, 12. Έχουμε μία πάρα πολύ καλή επαφή, τακτική. Όποτε βλεπόμαστε, λέμε τα νέα μας, τα προσωπικά μας, τις δύσκολες στιγμές έχει υπάρξει δίπλα μου. Όποτε με χρειαστεί, ξέρει ότι θα είμαι και εγώ. Η κοπέλα του είναι εντάξει με αυτό. Ναι, κοίταξε, δεν με έχει γνωρίσει, την έχω γνωρίσει, την ξένη. Αλλά. Αφού είναι μια μικρή. Την τελευταία δεν έχω γνωρίσει. Αφού είναι ξένη. Την τελευταία δεν έχω γνωρίσει. Η ξένη ελληνικά μιλάει, είναι έχει. Εγώ νομίζω για την ελληνική. Α, δεν ζει. Εντάξει. Εντάξει. Γιατί, συγγνώμη, εσύ θα μπορούσες να συναντάει ο φίλος σου την πρώην και να είναι φίλη. Την πρώην. Και ένας αιώνας πριν να ήταν, ας πούμε, λέω εγώ, να με ενοχλούς. Όταν έχεις χωρίσει και έχει περάσει αυτό το διάστημα και μπορείς να βλέπεις τον άλλο φιλικά και να τον αγαπάς και να σε ενδιαφέρει να είναι καλά, δεν σε ενοχλεί. Εντάξει, δεν θα πούμε τετράδα, δεν πάμε διακοπές.
Αλλά αν με έναν άνθρωπο περάσει πολλά χρόνια μαζί, τον αγαπά ουσιαστικά και σα τελειώσει κάποια στιγμή η ερωτική σχέση. Τον άνθρωπο όμως δεν τον ακυρώνεις ποτέ. Δηλαδή δεν χάνεται αυτό το μεγάλο δέσμο που μπορεί να έχεις. Σίγουρα θα χρειαστεί ένα εύλογο διάστημα να βρει τις ισορροπίες σου. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Και μετά, εντάξει, θα πορευτείς. Μπορεί να και οι δύο να είναι διακριτικοί, να μην σου φέρνει και την άλλη μπροστά ή και εσύ να μην φέρνει τον. Να αντιστρέψω το ερώτημα. Σέβομαι πάρα πολύ την κοπέλα. Δηλαδή, άμα είμαστε μαζί. Να αντιστρέψω, περίμενε. Σέβομαι, δεν ξέρω με τι θα μιλήσω και πώ θα μιλήσω. Δεν μπορώ καθόλου να το καταλάβω όλο αυτό. Πολλέ φορέ συνοδεύομαι κιόλα και εγώ από τη δική μου σχέση. Τη φιλία με τους πρώην δεν μπορώ να την καταλάβω καθόλου. Δεν συμβαίνει πάντα, παιδιά. Δεν συμβαίνει πάντα. Και να υπάρξει μια επαφή θα υπάρχει εντελώς πλαίσια πολύ πολύ τυπικά. Αλλά δεν θα το έκανα ποτέ εγώ και δεν θα επέτρεπε και στον σύντροφό μου. Δηλαδή να βλέπει την πρώην του ή να τη συμπαραστέκεται σε ένα πρόβλημα. Ακόμη σου λέω, επαγγελματική να ήταν η σχέση. Να ήταν γιατρός και να έχει πρόβλημα με την καρδιά. Γιατί να ραγίσω τη δική μου, να τη συζητήσει σε έναν άλλο συνάδελφο. Δεν υπάρχει περίπτωση καμία. Τους πρώην, οι πρώην μας, οι άνθρωποι που επιλέγουμε ερωτικά, δεν έχουν καμία σχέση με τους ανθρώπους που επιλέγουμε για να είναι δίπλα μας. Δηλαδή, και ποια είναι η διαφορά, για να ξεχωρίσουμε λίγο, της φιλίας και του έρωτα. Και γιατί οι φιλίες κρατάνε περισσότερο συνήθως από ότι οι έρωτες. Γιατί στον έρωτα υπάρχει μύθος. Στην φιλία υπάρχει απομυθοποίηση. Δηλαδή, ο φίλος μας βλέπει να κλαίμε, να είμαστε συνηθισμένοι, να κάνουμε με τον αυτό, να. Βλέπει την αλήθεια μας. Συγγνώμη, και ο σύντροφος τα ζει. Συγγνώμη, και ο σύντροφος τα ζει. Στο σύντροφο, λίγο πολύ υπάρχει ένα αυτό. Στον έρωτα. Άσε το σύντροφο. Στον έρωτα υπάρχει ένα μύθος. Εγώ μιλάω για σύντροφο. Τα μιλάω για μια σχέση ζωής που δεν ξεπονάει πιο πολύ η απουσία του άλλου από την παρουσία του. Όχι για φίλο. Κοίτα, τους φίλους τους επιλέγουμε για άλλα πράγματα. Τους συντρόφους τους επιλέγουμε για άλλα. Αν συμβαίνει να είναι και ένα καλό φίλος, τόσο το καλύτερο. Αλλά εγώ προσωπικά. Σαν και εμένα. Μπράβο. Ο σύντροφός μου. Εκτός να βγαίνει με την πρώην. Να διαχωρίσουμε το εξής, ότι δεν μιλάμε για ανθρώπους που έχουν παιδιά και έχουν χωρίσει και έχουν. Εντάξει, μια εξαιρετική σχέση. Κοίταξε. Όχι. Δεν μιλάμε για τις περιπτώσεις που έχεις. Διότι όταν έχεις παιδιά, πρέπει να έχεις την τέλεια σχέση για τα παιδιά. Δεν είναι εσύ. Υπάρχει ένα σχέδιο που είναι για πάντα. Ωραία. Να το αντιστρέψω. Εάν ο δικός σου σύντροφος ήταν κολλητός με την πρώην του. Μου έχει συμβεί και αυτό και μου συμβαίνει υπό την έννοια ότι. Οκ, και ο πρώην μου σύντροφος βγαίνει με την κοπέλα, τον βλέπω. Και είσαι άνετη. Είσαι άνετη, Λεωνόρα. Ναι, ρε παιδιά, είναι άνετη. Αυτό το κανονίζουμε να βγούμε μαζί, δεν το καταλαβαίνω. Εξωτερικά ή εσωτερικά. Και τα δύο. Παιδιά που περάσει τα χρόνια, είναι δυνατόν. Με ένα πρώην. Και είσαι ερωτευμένη. Και επαναλαμβάνω πάλι. Δεν συμβαίνει πάντα. Όχι, δεν λέμε τώρα για τον πρώην. Η συνήθεια. Έχει χωρίσει με έναν σύντροφο. Και είσαι ερωτευμένη μαζί του. Χωρίζεις γιατί. Για άλλους λόγους. Εκεί ενδεχομένως να μην τα αντέξω. Αυτό σου λέω. Όταν υπάρχει έρωτας, όχι βέβαια. Όταν υπάρχει έρωτας, περνά σε άλλο επίπεδο και σε άλλο στάδιο. Όταν υπάρχει έρωτας, δεν θες να περνάς τον εαυτό σου. Όταν έχεις ξενερώσει, για να σου μιλήσω έτσι στην γλώσσα που μιλάς εσύ, όταν έχεις ξενερώσει ερωτικά και εκ του ασφαλούς. Εννοείται, και όταν έχεις ξενερώσει και δύο. Έχει κάνει τον κύκλο της σχέσης, είναι η βασική προϋπόθεση. Ναι, όμως, άλλο να είσαι να πρωτοστάθεις στη ζωή του και να είσαι η βασίλισσά του. Και άλλο μετά, ναι, είσαι σε έναν άλλο ρόλο. Δηλαδή, ακόμη και η συνήθεια. Δεν σε ενοχλεί όταν κάνει σε μένα ο καλύτερο φίλο είναι πρώην μου και τον αγαπώ πάρα πολύ. Και δεν έχει καθόλου ερωτισμό η σχέση, έχει παντρευτεί. Έχω γίνει και κουμπάρα. Να, του. Μπράβο. Καλά. Να βάλει την Τζούλη κουμπάρα σπίτι σου. Και όμω. Συγγνώμη, εκείνη το ξέρει. Το ξέρει, έχω αφήσει το παιδί του. Ναι, γιατί έχει πια σχέση περάσει που χωρίσει 10 χρόνια. 12. Είδες. Και έχει περάσει σε πολύ άλλο στάδιο. Έτσι. Τον αγαπάω, είμαι πάντα δίπλα του, είναι δίπλα μου. Ούτε γίνεται από την πρώτη μέρα, έτσι. Ναι, γιατί εγώ πιστεύω ότι αυτό συμβαίνει όταν υπάρχει έρωτας. Αλλά όταν λέει τι είναι η αγάπη, να μην φοβηθείς όταν φύγει ο έρωτας. Όταν φύγει λοιπόν ο έρωτας, έχετε η αγάπη και η αγάπη για έναν άνθρωπο για μένα δεν τελειώνει. Έτσι. Και μπορεί να μετασχηματιστεί σε φιλία. Δεν είναι για όλους, αλλά εγώ. Μα η αγάπη έχει μέσα και το αγάπη της φιλίας, έτσι. Δεν ξέρω, παιδιά. Τι είναι αυτό που ξενερώνει έναν άντρα, Ελεονόρα. Και τώρα επειδή είπαμε πολύ για φιλίες και χωρισμούς, πριν πώς θα δήλωσε ότι παίζει το σεξ πολύ σημαντικό. Έχει κάνει ερώτηση εδώ. Τι την ξενερώνει έναν άντρα. Αρχικά ή όταν έρθει η απομυθοποίηση. Όχι, σε ξενερώνει. Πες και τα δύο. Πες πρώτα αρχικά και μετά στην απομυθοποίηση. Νομίζω ότι γενικά αυτό που με ξενερώνει σε έναν άνθρωπο είναι η αδικία και το ψέμα. Όχι, σε έναν άντρα λέω. Σε έναν άντρα. Σε έναν σύντροπο που τον βλέπεις έτσι. Είναι κρυφοανασφαλής. Κρυφοανασφαλής. Γιατί ο εμφανοανασφαλής έχει και μια χαριτομενιά, μια γλυκά, μια τροφή του εγώ. Γουστάρι. Ο κρυφοανασφαλής
είναι ψευτονταής εξωτερικά, ναι. Τύπου ψιλοβαρύς, ναι. Αλλά... Ρε εσύ, με ενοχλεί και εμένα πολύ αυτό, ρε εσύ.